Μάθημα 1. Πρωινές τρεξίματα. Πόση ώρα τρέχετε συνήθως τα πρωινά? Στοχεύω για 30 λεπτά, αλλά μερικές φορές πηγαίνω περισσότερο. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Έχετε κάποια αγαπημένη διαδρομή? Ναι, μου αρέσει να τρέχω δίπλα στο ποτάμι. Η θέα είναι τόσο αναζωογονητική. Ωραίο ακούγεται. Συνήθως τρέχω στο πάρκο. Είναι γαλήνια εκεί. Τα πάρκα είναι υπέροχα γι' αυτό. Ακούτε μουσική ενώ τρέχετε. Μερικές φορές, αλλά προτιμώ τους ήχους της φύσης. Αυτή είναι μια καλή επιλογή. Θα έπρεπε να το δοκιμάσω και αυτό. Σίγουρα πρέπει. Μπορεί να αλλάξει την εμπειρία σας. Μάθημα 2. Τοπικές λιχουδιές. Πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε το εθνικό τους πιάτο όταν βρίσκεστε εκεί. Τι είναι αυτό, έχω ακούσει τόσα πολλά γι' αυτό. Είναι ένα πιάτο με ρύζι με μπαχαρικά και κρέας. Πολύ γευστικό. Ακούγεται νόστιμο. Μου αρέσει να δοκιμάζω τοπικά φαγητά. Και εγώ. Το φαγητό σας λέει τόσα πολλά για έναν πολιτισμό. Ακριβώς. Ποια άλλα πιάτα προτείνετε? Τα θαλασσινά είναι επίσης καταπληκτικά. Φρέσκο και μαγειρεμένο τέλεια. Πεινάω και μόνο που το σκέφτομαι. Ας προγραμματίσουμε μια γαστρονομική περιήγηση όταν το επισκεφτούμε. Μάθημα 3. Ιστορία μαφιόζων. Μαφιόζοι όπως ο Αλ Καπόνε έγιναν πλούσιοι με το λαθρεμπόριο ποτών κατά τη διάρκεια της ποτοαπαγόρευσης. Είναι συναρπαστικό πώς λειτουργούσαν εκείνη την εποχή. Δικαίωμα, είχαν τεράστια επιρροή στην κοινωνία. Ναι, και οδήγησε σε πολλές αλλαγές στην επιβολή του νόμου. Ακριβώς. Είναι ένας συνδυασμός εγκλήματος και ιστορίας. Αναρωτιέμαι πόσες ιστορίες είναι ακόμα κρυμμένες. Υπάρχουν πιθανώς αμέτρητες ανίποτες ιστορίες. Θα ήταν ενδιαφέρον να μάθουμε περισσότερα για αυτούς. Ας δούμε κάποια στιγμή ένα ντοκιμαντέρ για αυτό. Μάθημα 4. Ενυδάτωση και σνακ. Η ενυδάτωση είναι πολύ σημαντική κατά τη διάρκεια της πεζοπορίας μας. Θα φέρω μερικά σάντουιτς και φρούτα για εμάς. Τέλειος. Τα υγιεινά σνακ είναι τα καλύτερα. Ακριβώς. Διατηρούν την ενέργειά μας. Και τα φρούτα είναι αναζωογονητικά, ειδικά σε ζεστό καιρό. Ναι, είναι. Έχετε κάποιο αγαπημένο φρούτο? Λατρεύω τα μήλα. Είναι επίσης εύκολο να συσκευαστούν. Τα μήλα είναι υπέροχα. Προτιμώ τα μούρα για πεζοπορίες. Τα μούρα είναι νόστιμα. Ας συσκευάσουμε έναν συνδυασμό και των δύο. Μάθημα 5. Crispy Delight. Το είχα σε ένα παραθαλάσσιο εστιατόριο στο Μπράιτον. Σας άρεσε το τραγανό κουρκούτι? Ναι, ήταν νόστιμο. Το τραγανό ήταν τέλειο. Δοκίμασες να το φτιάξεις στο σπίτι? Έχω. Δεν είναι τόσο εύκολο όσο φαίνεται. Ποιο είναι το μυστικό σας για ένα καλό κουρκούτι? Συνήθως προσθέτω λίγο ανθρακούχο νερό. Το κάνει πιο ελαφρύ. Τι γίνεται με εσένα? Προσθέτω λίγη μπύρα για γεύση και τραγανότητα. Λειτουργεί πραγματικά. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Έχετε κάποιο αγαπημένο πιάτο για να το συνδυάσετε?
Το λατρεύω με ψάρι. Είναι κλασικό, δεν νομίζετε? Απολύτως. Το fish and chips είναι κάτι που πρέπει να δοκιμάσετε στην παραλία. Ποιο είναι το αγαπημένο σας είδος ψαριού? Προτιμώ τον μπακαλιάρο. Είναι ξεφλουδισμένο και νόστιμο. Τι σου αρέσει? Μάθημα 6. Ομιλία απομακρυσμένης εργασίας. Γεια σας, έχετε ακούσει για τη νέα πολιτική απομακρυσμένης εργασίας της εταιρείας μας? Ναι, μόλις το διάβασα. Ακούγεται ευέλικτο. Πώς νιώθετε γι' αυτό? Νομίζω ότι είναι υπέροχο. Μπορώ να διαχειριστώ καλύτερα το χρόνο μου. Προτιμάτε να εργάζεστε από το σπίτι? Οριστικά. Λατρεύω την ησυχία και την άνεση του δικού μου χώρου. Τι γίνεται με τις συναντήσεις? Θα έχουμε βιντεοκλήσεις, αλλά είναι ακόμα ωραίο να δουλεύεις με πιτζάμες. Ακριβώς. Εξοικονομεί πολύ χρόνο και στις μετακινήσεις. Έχετε δημιουργήσει το γραφείο στο σπίτι σας? Το δουλεύω. Χρειάζομαι μια καλή καρέκλα. Τι είναι απαραίτητο για εσάς? Ένα καλό γραφείο και μια άνετη καρέκλα είναι απαραίτητα. Χρειάζομαι και καλό φωτισμό. Ο φωτισμός είναι σημαντικός. Ίσως μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να φτιάξουμε τους χώρους μας. Μάθημα 7. Χυγιεινή διατροφή. Οπωσδήποτε, είναι σημαντικό να συμπεριλάβετε μια ποικιλία από φρούτα, λαχανικά και δημητριακά ολικής αλέσεως. Συμφωνώ. Μια ισορροπημένη διατροφή μας κρατάει υγιείς. Έχετε κάποιο αγαπημένο φρούτο? Λατρεύω τα μούρα. Είναι νόστιμα και γεμάτα διοξιδωτικά. Τι γίνεται με εσένα? Είμαι λάτρης των μάγκο. Είναι γλυκά και δροσιστικά. Πώς τρώτε τα φρούτα σας? Συνήθως τα ανακατεύω σε σμούδις. Ποια είναι η συνταγή σου? Μου αρέσει να προσθέτω γιαούρτι και λίγο μέλι. Είναι νόστιμο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα έπρεπε να το δοκιμάσω. Πιστεύετε ότι πρέπει να τρώμε βιολογικά? Μπορεί να είναι καλύτερο για την υγεία, αλλά δεν είναι πάντα απαραίτητο. Ποια είναι η άποψή σας? Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο για ορισμένα τρόφιμα, ειδικά αυτά που τρώμε συχνά. Μάθημα 8. Ασυνδυασμός δυνάμεων. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Ας συζητήσουμε πώς μπορούμε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Οριστικά. Νομίζω ότι η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε εξαιρετικά αποτελέσματα. Σε τι διαπρέπει? Είμαι καλός στην οργάνωση και τον προγραμματισμό. Τι λέτε για εσάς? Είμαι δημιουργικός και μου αρέσει να δημιουργώ νέες ιδέες. Μπορούμε να συμπληρώνουμε ο ένας τον άλλον. Στα σίγουρα. Μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι καινοτόμο μαζί. Κάποιο συγκεκριμένο έργο στο μυαλό? Σκεφτόμουν μια εκδήλωση της κοινότητας. Θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό και συναρπαστικό. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορούμε να αρχίσουμε να το προγραμματίζουμε αυτή την εβδομάδα. Ναι. Ας συγκεντρώσουμε μερικές ιδέες και ας δούμε τι λειτουργεί καλύτερα. Μπορώ να χειριστώ τα logistics αν εστιάσετε στη δημιουργική πλευρά. Μάθημα 9. Μικρή σκοπή. Ο σκοπός σας να είστε μικρός μπορεί να είναι διασκεδαστικός, αλλά και πάλι, θα ήταν τρομακτικός. Θα φοβόμουν τι θα μπορούσε να συμβεί. Καταλαβαίνω την άποψή σου. Θα μπορούσε να είναι συναρπαστικό, αλλά και επικίνδυνο. Τι θα έκανες? Νομίζω ότι θα ήθελα να το εξερευνήσω, αλλά με προσοχή.
Τι λέτε για εσάς? Μάλλον θα ήθελα να βάλω κάποια όρια πρώτα. Η ασφάλεια είναι σημαντική. Ακριβώς. Όλα είναι θέμα ισορροπίας. Τι είναι κάτι μικρό που θα θέλατε να δοκιμάσετε? Θα ήθελα να δοκιμάσω mini golf. Ακούγεται διασκεδαστικό και χαλαρό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω το mini golf. Πρέπει να πάμε μαζί κάποια στιγμή. Ναι, ας προγραμματίσουμε μια μέρα γι' αυτό. Το ανυπομονώ. Και εγώ. Θα είναι μια διασκεδαστική πρόκληση. Μάθημα 10. Οδηγίες. Απλώς περπατήστε ευθεία σε αυτόν τον δρόμο, θα είναι στα αριστερά σας. Σας ευχαριστώ. Είναι μακριά από εδώ. Όχι, μόλις λίγα λεπτά μακριά. Θα δείτε το μεγάλο σημάδι. Μεγάλος. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Πηγαίνει συχνά εκεί. Ναι, μου αρέσει η ατμόσφαιρα εκεί. Είναι ένα ωραίο μέρος για να χαλαρώσετε. Ακούγεται τέλειο. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω ένα μικρό διάλειμμα. Τι παραγγέλνει συνήθως? Συνιστώ τον καφέ. Είναι καταπληκτικό. Σου αρέσει ο καφές? Το κάνω. Πάντα ψάχνω για καλούς καφέδες. Τότε θα το λατρέψετε εκεί. Πείτε μου πώς σας αρέσει. Μάθημα 11. Αυθεντικά τάπας. Έχετε κάποιες συγκεκριμένες δραστηριότητες που θα θέλατε να κάνετε? Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω μερικά αυθεντικά τάπας. Ακούγονται νόστιμα. Τα τάπας είναι εξαιρετικά για κοινή χρήση. Ποιο είναι το αγαπημένο σου? Μου αρέσουν πολύ οι πατάτες μπράβας. Είναι τόσο νόστιμα. Αυτό είναι ένα κλασικό. Μου αρέσει η γκάμπα ζεϊέλα τζίλο, οι πικάντικες γαρίδες σκόρδου. Μίμη. Πρέπει να πάμε μαζί σε ένα ισπανικό εστιατόριο. Ναι. Ξέρω ένα μέρος που σερβίρει καταπληκτικά τάπας. Τέλειος. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω. Πότε πρέπει να πάμε? Τι θα λέγατε για αυτό το Σαββατοκύριακο? Θα είναι μια διασκεδαστική έξοδος. Μάθημα 12. Παραγωγικά χόμπι. Το να κρατάς τον εαυτό σου ζεστό και το χειμώνα, συμφωνώ ότι δεν είναι μόνο ένα παραγωγικό χόμπι. Απολύτως. Τα χόμπι μπορεί να είναι τόσο ικανοποιητικά. Τι απολαμβάνετε? Μου αρέσει το πλέξιμο. Είναι χαλαρωτικό και με ζεσταίνει. Αυτό είναι ωραίο. Μου αρέσει το ψήσιμο τους πιο κρύους μήνες. Το ψήσιμο ακούγεται νόστιμο. Τι φτιάχνει συνήθως? Μου αρέσει να φτιάχνω μπισκότα και ψωμί. Γεμίζει το σπίτι με μια υπέροχη μυρωδιά. Μπορώ να φανταστώ. Πρέπει να περάσουμε μαζί μια μέρα ψησίματος. Ναι. Θα ήθελα πολύ να σας μάθω μερικές από τις συνταγές μου. Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Ας το προγραμματίσουμε σύντομα. Μάθημα 13. Ώρα ησυχίας. Χρειάζεστε λίγο χρόνο ησυχίας, αυτό είναι έξυπνο. Θυμηθείτε να κάνετε διαλύματα. Ναι, τα διαλύματα είναι απαραίτητα για να παραμείνετε συγκεντρωμένοι. Τι κάνεις στα διαλύματα? Συνήθως πηγαίνω για μια μικρή βόλτα. Καθαρίζει το μυαλό μου. Τι λέτε για εσάς? Μου αρέσει να ακούω μουσική ή να διαβάζω ένα βιβλίο. Με βοηθάει να χαλαρώσω.
Αυτές είναι καλές επιλογές. Είναι ωραίο να επαναφορτίζεις. Έχετε κάποιο αγαπημένο βιβλίο? Λατρεύω τα μυθιστορήματα μυστηρίου. Με κρατούν αραβωνιασμένο. Και εγώ τα απολαμβάνω. Ας μοιραστούμε κάποιες προτάσεις βιβλίων. Οριστικά. Θα ήθελα να ακούσω τις προτάσεις σας. Θα φέρω μερικά την επόμενη φορά που θα συναντηθούμε. Μάθημα 14. Καλοκαιρινές δουλειές. Υπολογιστές ή παράδοση αλληλογραφίας, μερικοί μαθητές απολαμβάνουν τις καλοκαιρινές τους δουλειές. Αυτό είναι αλήθεια. Οι καλοκαιρινές δουλειές μπορεί να είναι μια εξαιρετική εμπειρία. Τι έκανες? Δούλευα σε ένα τοπικό βιβλιοπωλείο. Ήταν διασκεδαστικό να βρίσκομαι γύρω από βιβλία. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Δούλευα σε ένα καφέ. Μου άρεσε να γνωρίζω νέους ανθρώπους. Τα καφέ μπορεί να είναι ζωντανά μέρη. Σας άρεσε η ατμόσφαιρα? Πάρα πολύ. Ήταν απασχολημένος, αλλά μου άρεσε η ενέργεια. Μεγάλη εμπειρία. Πιστεύεις ότι θα το ξανακάνεις? Ίσως. Εξαρτάται από το πρόγραμμά μου. Τι γίνεται με εσένα? Θα ήθελα πολύ να ξαναδουλέψω σε βιβλιοπωλείο. Ήταν μια υπέροχη στιγμή. Μάθημα 15. Στενή κοινότητα. Απολύτως. Έχουμε μια δεμένη κοινότητα εδώ. Κάποιο χόμπι που σας αρέσει? Ναι, μου αρέσει η κυπουρική. Είναι χαλαρωτικό και ικανοποιητικό. Τι γίνεται με εσένα? Μου αρέσει η πεζοπορία. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Η πεζοπορία είναι φανταστική. Έχετε κάποιο αγαπημένο μονοπάτι? Υπάρχει ένα όμορφο μονοπάτι κοντά στη λίμνη. Έχει καταπληκτική θέα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα ήθελα να περπατήσω εκεί μαζί σας. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα γι' αυτό. Θα μπορούσαμε να ετοιμάσουμε και ένα πικνίκ. Τέλειος. Θα φέρω μερικά σνακ. Τι άλλο σας αρέσει να κάνετε? Μου αρέσει και η ζωγραφική. Είναι μια δημιουργική διέξοδος για μένα. Μάθημα 16. Ενδιαφέροντα συστατικά. Έχετε ακούσει για συστατικά που βρίσκονται σε ποτά όπως γάλα ή μπύρα λόγω της τεχνικής του βοσκοτόπου? Ναι, είναι συναρπαστικό το πόσο διαφορετικές γεύσεις προέρχονται από μεθόδους καλλιέργειας. Ακριβώς. Η ποιότητα της τροφής μπορεί πραγματικά να αλλάξει τη γεύση. Μου αρέσει να μαθαίνω για την προέλευση των τροφίμων. Προσθέτει βάθος σε αυτό που τρώμε και πίνουμε. Και εγώ. Έχετε κάποιο αγαπημένο ποτό που σας αρέσει να εξερευνάτε? Μου αρέσει να δοκιμάζω διαφορετικά είδη τσαγιού. Το καθένα έχει τη μοναδική του γεύση. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Προτιμώ τον καφέ. Υπάρχουν τόσες πολλές ποικιλίες για να ανακαλύψετε. Ο καφές μπορεί να είναι πολύπλοκος. Έχετε δοκιμάσει κανένα μοναδικό μείγμα? Ναι, πρόσφατα δοκίμασα έναν φρουτόδι καφέ. Ήταν εκπληκτικά καλό. Μάθημα 17. Εισαγωγή στη φωτογραφία. Γεια. Στην πραγματικότητα, ασχολήθηκα με τη φωτογραφία. Είναι αρκετά συναρπαστικό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τι είδους φωτογραφία σας αρέσει? Λατρεύω τη φωτογραφία τοπίων. Η σύλληψη της φύσης είναι τόσο ικανοποιητική. Οι λήψεις της φύσης είναι όμορφες. Έχετε κάποια αγαπημένη τοποθεσία?
Υπάρχει ένα εκπληκτικό εθνικό πάρκο κοντά. Το τοπίο κόβει την ανάσα. Βάζω στοίχημα. Θα ήθελα πολύ να σας συνοδεύσω σε ένα ταξίδι φωτογραφίας. Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Θα μπορούσαμε να μοιραστούμε συμβουλές και να μάθουμε ο ένας από τον άλλον. Ναι. Τι κάμερα χρησιμοποιείς? Έχω μια DSLR, αλλά μαθαίνω να τη χρησιμοποιώ καλύτερα. Μάθημα 18. Διατροφές με βάση τα φυτά. Πρόσφατα διάβασα ένα άρθρο σχετικά με τις φυτικές δίαιτες και ήθελα να δοκιμάσω μερικές συνταγές. Αυτό είναι υπέροχο. Τα γεύματα με βάση τα φυτά μπορεί να είναι πραγματικά νόστιμα. Έχετε δοκιμάσει κάποιο? Όχι ακόμα, αλλά είμαι ενθουσιασμένος να πειραματιστώ με διαφορετικά συστατικά. Μου αρέσει να φτιάχνω τηγανιτές πατάτες λαχανικών. Είναι γρήγορες και νόστιμες. Καλό ακούγεται. Θα ήθελα να δοκιμάσω να φτιάξω μια χορταστική σούπα. Οι σούπες είναι τέλειες για κάθε εποχή. Ποια συστατικά σκοπεύετε να χρησιμοποιήσετε? Θέλω να συμπεριλάβω φακές και μια ποικιλία λαχανικών. Ακούγεται θρεπτικό. Μπορώ να μοιραστώ μαζί σας μερικές καλές συνταγές. Αυτό θα ήταν φοβερό. Ας μαγειρέψουμε μαζί κάποια στιγμή. Μάθημα 19. Διαχειρίσιμα βήματα. Μικρότερα διαχειρίσιμα βήματα θα μπορούσαν να λειτουργήσουν. Πώς αντιμετωπίζετε μεγάλα καθήκοντα? Τα σπάω σε μικρότερα κομμάτια. Τους κάνει λιγότερο συντριπτικούς. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Γράφετε τα καθήκοντά σας. Ναι, κρατάω μια λίστα ελέγχου. Είναι ωραίο να επισημαίνεις τα πράγματα. Αυτό κάνω και εγώ. Με κρατάει οργανωμένο. Τι σας βοηθά να παραμείνετε παρακινημένοι? Επιβραβεύω τον εαυτό μου μετά την ολοκλήρωση των εργασιών. Με κρατάει ενθουσιασμένο. Οι ανταμοιβές είναι μεγάλες. Μου αρέσει να περιποιούμε τον εαυτό μου με ένα σνακ. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μια μικρή απόλαυση μπορεί να κάνει τη διαφορά. Ας μοιραστούμε περισσότερες συμβουλές για να είμαστε παραγωγικοί την επόμενη φορά. Μάθημα 20. Ώρα για ένα νέο. Χρειάζεστε ένα νέο? Ναι, έχεις δίκιο. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να αναβαθμίσω το λάπτοπ μου. Μπορώ να σχετιστώ. Το παλιό μου είναι τόσο αργό. Τι χαρακτηριστικά ψάχνετε? Θέλω κάτι ελαφρύ με καλή διάρκεια μπαταρίας. Αυτό είναι σημαντικό. Χρειάζομαι ένα φορητό υπολογιστή που να μπορεί να χειριστεί γραφικά για τα έργα μου. Καλή επιλογή. Έχετε δει κανένα μοντέλο ακόμα? Ναι, έχω ερευνήσει μερικές επιλογές στο διαδίκτυο. Αυτό είναι έξυπνο. Οι κριτικές μπορεί να είναι πραγματικά χρήσιμες. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχω την καλύτερη τιμή. Ας συγκρίνουμε τα ευρήματά μας και ας βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να επιλέξει. Μάθημα 21. Jazz και rock μουσική. Έχω συνδυάσει τη jazz με τη rock μουσική. Σήμερα, ορισμένοι μουσικοί έχουν συνδυάσει τη jazz με το hip-hop επίσης. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Η συγχώνευση των ειδών δημιουργεί μοναδικούς ήχους. Απολύτως. Φέρνει φρεσκάδα στη μουσική σκηνή. Έχετε κάποιον αγαπημένο καλλιτέχνη που συνδυάζει αυτά τα στυλ? Μου αρέσει πολύ να ακούω τον Γκόμοσι Ουάσιγκτον. Η μουσική του είναι απίστευτη. Λατρεύω τη δουλειά του. Ο τρόπος που ενσωματώνει διαφορετικά στοιχεία είναι εντυπωσιακός.
Ναι, είναι εμπνευσμένο. Έχετε δοκιμάσει να ακούσετε κάποια τοπικά fusion συγκροτήματα? Έχω. Υπάρχει ένα υπέροχο συγκρότημα στην πόλη που συνδυάζει jazz με funk. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Πρέπει να τα ελέγξουμε μαζί. Μάθημα 22, κομψή εμφάνιση. Φαίνεται κομψό τώρα. Εντυπωσιακός. Τι γίνεται με το σπασμένο μέρος? Χαίρομαι που σου αρέσει. Το σπασμένο μέρος χρειάζεται αντικατάσταση. Έχετε βρει ακόμα αντικαταστάτη? Όχι ακόμη. Ακόμα ψάχνω για το σωστό κομμάτι. Μπορώ να σε βοηθήσω να κοιτάξεις. Είναι πάντα πιο εύκολο με μια δεύτερη γνώμη. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Κανένα πρόβλημα. Θα βρούμε κάτι που να ταιριάζει απόλυτα. Το ελπίζω. Θέλω να φαίνεται σαν καινούριο. Είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρουμε μαζί. Ας ξεκινήσουμε την αναζήτησή μας. Μάθημα 23. Διατηρήστε κίνητρα. Συμβουλές για να παραμείνετε παρακινημένοι περιλαμβάνουν τον καθορισμό στόχων και την παρακολούθηση της πρόοδου. Απολύτως. Οι στόχοι μας δίνουν κατεύθυνση. Πώς παρακολουθείτε το δικό σας? Χρησιμοποιώ έναν προγραμματιστή για να καταγράψω τους στόχους και τις προθεσμίες μου. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Προτιμώ να χρησιμοποιώ μια εφαρμογή για υπενθυμίσεις. Οι εφαρμογές μπορεί να είναι πραγματικά χρήσιμες. Διατηρούν τα πάντα οργανωμένα. Ακριβώς. Τι είδους στόχους βάζετε στον εαυτό σας? Εστιάζω τόσο σε προσωπικούς όσο και σε επαγγελματικούς στόχους. Τι γίνεται με εσένα? Θέτω στόχους φυσικής κατάστασης και στόχους μάθησης. Με προκαλούν. Αυτό είναι φανταστικό. Ας παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον για να πετύχουμε τους στόχους μας. Μάθημα 24. Ψώνια διασκέδαση. Σε πειράζει όταν πάω για ψώνια? Καθόλου. Θα διασκεδάσετε πολύ με την εξερεύνηση. Τι ψάχνετε συνήθως όταν ψωνίζετε? Μου αρέσει να βρίσκω μοναδικά ρούχα και αξεσουάρ. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε κάποιο αγαπημένο κατάστημα? Ναι, υπάρχει μια μικρή μπουτίκ στο κέντρο της πόλης που λατρεύω. Πρέπει να το τσεκάρω. Έχουν καλές πωλήσεις. Ναι, ειδικά τις γιορτές. Μεγάλος. Ανυπομονώ να πάω για ψώνια μαζί σου. Μάθημα 25. Η περιέργεια του Φράγκλιν. Έχετε ακούσει για την τυπογραφική επιχείρηση του Φράγκλιν? Ήταν πραγματικά επιτυχημένο. Ναι, διάβασα ότι ενδιαφερόταν επίσης πολύ για την επιστήμη. Τι έκανε? Έκανε πολλά πειράματα. Για παράδειγμα, σπούδασε ηλεκτρισμός. Αυτό είναι συναρπαστικό. Επινόησε κάτι σημαντικό. Ναι, εφήβρε το αλεξικέραυνο. Ήταν μεγάλη υπόθεση τότε. Εκπληκτική επιτυχία. Συνδύαζε πραγματικά τα ενδιαφέροντά του. Τι άλλο εξερεύνησε? Σπούδασε επίσης το ρεύμα του κόλπου. Έφτιαξε χάρτες για να βοηθήσει τους ναυτικούς. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δείχνει πόσο περίεργος ήταν για τον κόσμο. Ακριβώς. Η περιέργεια μπορεί να οδηγήσει σε εκπληκτικές ανακαλύψεις. Μάθημα 26. Οι προκλήσεις της ζωής.
Έχετε νιώσει ποτέ ότι κάτι δεν πάει καλά στη ζωή σας? Ναι, συχνά νιώθω έτσι. Μπορεί να είναι συντριπτικό μερικές φορές. Τι πιστεύετε ότι προκαλεί αυτά τα συναισθήματα? Νομίζω ότι μπορεί να είναι πολλά πράγματα, όπως άγχος ή προσωπικά ζητήματα. Θεωρείτε χρήσιμο να μιλήσετε γι' αυτό? Οριστικά. Η κοινή χρήση βοηθά στην ελάφρυνση του φορτίου. Τι γίνεται με τα διαλύματα, πιστεύετε ότι βοηθάει? Στα σίγουρα. Λίγη άδεια μπορεί να αλλάξει την οπτική σας. Συμφωνώ, μερικές φορές και μόνο η απομάκρυνση μπορεί να φέρει σαφήνεια. Μάθημα 27. Περιπέτειες στην παραλία. Σας αρέσει να πηγαίνετε στην παραλία? Ω ναι. Το σερφ είναι ένα από τα αγαπημένα μου αθλήματα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Το δοκίμασε συχνά? Προσπαθώ να πηγαίνω όποτε μπορώ. Τα κύματα είναι συναρπαστικά. Μπορώ να φανταστώ. Τι άλλο απολαμβάνεις στην παραλία? Μου αρέσει να χτίζω κάστρα από άμμο και να συλλέγω κοχύλια. Αυτές είναι διασκεδαστικές δραστηριότητες. Έχετε δει ποτέ ηλιοβασίλεμα εκεί? Ναι. Τα ηλιοβασιλέματα στην παραλία κόβουν την ανάσα. Θα ήθελα να το ζήσω κάποια μέρα. Μάθημα 28. Ιταλική κουζίνα. Έχω ακούσει πολλά για την Ιταλική κουζίνα. Είναι καταπληκτικό. Οι γεύσεις είναι τόσο πλούσιες και ποικίλες. Ποια πιάτα προτείνετε να δοκιμάσετε πρώτα? Σίγουρα ζυμαρικά και πίτσα, αλλά μην ξεχάσετε το τζαλότο. Το τζαλότο ακούγεται νόστιμο. Ανυπομονώ να το γευτώ. Θα πρέπει επίσης να δοκιμάσετε μπρουσκέτα. Είναι τέλειο ορεκτικό. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα ορεκτικά. Πάντα δίνουν τον τόνο για το γεύμα. Ακριβώς. Τα ιταλικά γεύματα έχουν να κάνουν με το να μοιράζεστε και να απολαμβάνετε μαζί. Μου ακούγεται υπέροχη εμπειρία. Μάθημα 29. Φωτογραφικά άλμπουμ. Έχετε σκεφτεί πώς να οργανώσετε το άλμπουμ φωτογραφιών σας? Ναι, νομίζω ότι η προσθήκη φακέλων για επιπλέον φωτογραφίες είναι μια εξαιρετική ιδέα. Διατηρεί τα πάντα τακτοποιημένα και επιτρέπει περισσότερες αναμνήσεις. Ακριβώς. Επιπλέον, προσθέτει μια προσωπική πινελιά στο άλμπουμ. Έχετε κάποια ειδικά θέματα για τα άλμπουμ σας? Μου αρέσει να τα οργανώνω ανά εποχές ή εκδηλώσεις. Αυτό είναι λογικό. Είναι διασκεδαστικό να κοιτάς πίσω εκείνες τις εποχές. Απολύτως. Κάθε άλμπουμ λέει μια μοναδική ιστορία. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Κάνει τις αναμνήσεις να διαρκούν περισσότερο. Μάθημα 30. Σχεδιασμός ταξιδιού. Είστε ενθουσιασμένοι για το επερχόμενο ταξίδι σας? Ναι, ανυπομονώ. Πρέπει να τα προγραμματίσουμε όλα προσεκτικά. Σύμφωνος. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων βοηθά στην αποφυγή του άγχους της τελευταίας στιγμής. Και φροντίζει να απολαμβάνουμε κάθε στιγμή του ταξιδιού. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να σχεδιάσουμε? Ας ξεκινήσουμε με τα καταλύματα. Είναι πάντα πιο ασφαλές να κάνετε κράτηση εκ των προτέρων. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα βοηθήσω στην έρευνα. Τέλειος. Μαζί, μπορούμε να βρούμε τις καλύτερες επιλογές. Η ομαδική εργασία κάνει τον προγραμματισμό πολύ πιο εύκολο.
Μάθημα 31. Θέματα ένταξης. Πιστεύετε ότι η ένταξη είναι σημαντική στις ομάδες? Ναι, όταν όλοι νιώθουν ότι περιέχονται, είναι πιο αφοσιωμένοι. Αυτό είναι αλήθεια. Χτίζει μια ισχυρότερη κοινότητα. Ακριβώς. Η ένταξη προάγει τη δημιουργικότητα και τη συνεργασία. Πώς μπορούμε να προωθήσουμε την ένταξη στις δραστηριότητές μας? Μπορούμε να ενθαρρύνουμε όλους να μοιραστούν τις ιδέες τους. Αυτό είναι μια υπέροχη αρχή. Το να δημιουργήσετε χώρο για όλες τις φωνές είναι το κλειδί. Δικαίωμα. Και βοηθάει τον καθένα να αισθάνεται εκτίμηση και σεβασμό. Μου αρέσει το πως η συμπερίληψη μπορεί να μεταμορφώσει μια δυναμική ομάδας. Μάθημα 32. Απόδραση στην πόλη. Ήθελα να ξεφύγω από την πόλη για λίγο. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Υπάρχουν μέρη στο μυαλό. Ίσως μια καμπίνα στο βουνό ή ένα παραθαλάσσιο σπίτι. Και τα δύο ακούγονται καταπληκτικά. Η φύση μπορεί να είναι τόσο ήρεμη. Συμφωνώ. Προτιμάς το βουνό ή την παραλία? Λατρεύω την παραλία. Ο ήχος των κυμάτων είναι τόσο χαλαρωτικός. Μπορώ να δω γιατί. Μια απόδραση στην παραλία θα ήταν τέλεια. Ναι. Ας προγραμματίσουμε σύντομα ένα ταξίδι το Σαββατοκύριακο. Το ανυπομονώ ήδη. Μάθημα 33. Ειδικά γεύματα. Είχες κάτι ιδιαίτερο να φας τελευταία? Όχι πραγματικά, μόνο ένα σάντουιτς από το καφέ. Μερικές φορές όμως τα απλά γεύματα είναι τα καλύτερα. Αληθής. Αλλά μου λείπει να δοκιμάζω νέα τρόφιμα. Ποιο είναι το τελευταίο ιδιαίτερο γεύμα που απολαύσατε? Είχα ένα υπέροχο δείπνο σε ένα νέο εστιατόριο τον περασμένο μήνα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι έφαγες? Δοκίμασα την παέγια με θαλασσινά. Ήταν νόστιμο. Θα πρέπει να το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Μάθημα 34. Λίστα αγορών. Τι υπάρχει στη λίστα αγορών σας για σήμερα? Χρειάζομαι γάλα, ψωμί, αυγά και μερικά φρούτα. Ακούγεται σαν μια υγιής λίστα. Ναι. Τι γίνεται με εσένα? Χρειάζομαι μερικά σνακ και μερικά ποτά. Μεγάλος. Ας φροντίσουμε να μην ξεχάσουμε τίποτα. Σύμφωνος. Ένα καλό σχέδιο αγορών το κάνει πιο εύκολο. Επιπλέον, μπορούμε να εξοικονομήσουμε χρόνο στο κατάστημα. Ακριβώς. Ας προχωρήσουμε τότε. Μάθημα 35. Εξερευνώντας μαζί. Θέλω να εξερευνήσω μια νέα τοποθεσία σύντομα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πού σκέφτεσαι? Ίσως μια κοντινή πόλη ή ένα εθνικό πάρκο. Και οι δύο επιλογές ακούγονται υπέροχα. Λατρεύω τη φύση, οπότε ένα πάρκο θα μπορούσε να είναι αναζωογονητικό. Και η εξερεύνηση της πόλης μπορεί επίσης να είναι τόσο διασκεδαστική. Αληθής. Θα μπορούσαμε να κάνουμε και τα δύο διαφορετικά Σαββατοκύριακα. Αυτή είναι μια τέλεια ιδέα. Ας σχεδιάσουμε σύντομα την πρώτη μας περιπέτεια.